Από τη μαθητική παρέλαση στην οδό Τσιμισκή στη Θεσσαλονίκη, την βροχερή Θεσσαλονίκη. Θα αλλάξουμε τώρα θέμα. Θα δούμε τις ασθένειες που είναι συνέπεια της παχυσαρκίας. Γιατί πραγματικά είναι πολύ επικίνδυνη για την υγεία μας. Είναι εδώ κοντά μας η κυρία Γεωργία Καφύρη, ενδοκρινολόγος. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας. Και βεβαίως δεν είναι μόνο το ψυχολογικό πρόβλημα που συνεπάγεται η παχυσαρκία. Είναι και τα προβλήματα υγείας τα οποία επιφέρει, που είναι πολύ σοβαρά και μπορούν να οδηγήσουν ακόμη και στο θάνατο. Βέβαια, η παχυσαρκία είναι μία νόσος κυρίως της σύγχρονης κοινωνίας, με μεγάλη έκταση τα τελευταία χρόνια, που αγγίζει πάρα πολλά συστήματα. Είναι υπεύθυνη για πολλά νοσήματα, για το σαχαρόδι διαβήτη, που είναι πάρα πολύ συνηθισμένο στις μέρες μας, και στους μεγάλους και στα παιδιά, δυστυχώς. Για πολλές ορμονικές διαταραχές. Είναι γνωστό πλέον ότι αυξάνει την επίπτωση καρκίνων, όπως είναι του παχαίου εντέρου και του μαστού. Έχει προβλήματα σε πάρα πολλά άλλα όργανα. Για παράδειγμα, έχει πολλαπλές ορμονικές διαταραχές, προκαλεί προβλήματα στη σύλληψη. Είναι πολύ σημαντική η παιδική παχυσαρκία επίσης, που έχει ολοένα... Δυστυχώς και στην Ελλάδα λαμβάνει όλο και μεγαλύτερες διαστάσεις. Βέβαια, τα παιδιά στην Ελλάδα, η Ελλάδα είναι η πρώτη χώρα στην Ευρώπη σε επίπεδα παχυσαρκίας πλέον. Και είναι πολύ σημαντική, είναι ίσως σημαντικό να τονίσουμε ότι η καλύτερη αντιμετώπιση της παχυσαρκίας είναι η πρόληψη, και έχει μεγάλη σημασία στην παιδική ηλικία, αν όχι και ήδη στην ενδομήτριο ζωή. Πόσο σημαντικό ρόλο παίζει η προδιάθεση στη συγκεκριμένη περίπτωση? Κοιτάξτε, η παχυσαρκία είναι μια νόσος που, να πούμε μάλλον ότι δεν είναι νόσος από μόνη της. Είναι στην πραγματικότητα συνέπεια κάποιων καταστάσεων που την προκαλούν. Είναι λοιπόν σημαντικό να υπάρχει διάγνωση, δηλαδή γιατί κάποιος γίνεται παχύσαρκος. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Υπάρχουν ειδικά τεστ που όταν γίνονται σε αυτά τα άτομα μπορούν να μας οδηγήσουν στο τι φταίει. Κανονικά, όταν ένα άτομο τρώει, υπάρχουν μηνύματα, υπάρχουν κάποιες ορμόνες που ρυθμίζουν αυτά τα συστήματα, και υπάρχει ένα μήνυμα κορεσμού. Δεν θα πρέπει κανείς να πεινάει. Όταν κάποιος λοιπόν αυτό το σύστημα έχει διαταραχθεί, μπορεί να οδηγηθεί στην παχυσαρκία. Δεν λαμβάνει το μήνυμα και εξακολουθεί να τρώει και γίνεται... Και πρέπει να γίνουν λοιπόν συγκεκριμένες εξετάσεις. Υπάρχουν κάποια τεστ που μας επιτρέπουν να δούμε αν υπάρχει διαταραχή στο μεταβολισμό των υδατανθράκων, των λιπιδίων. Είναι λοιπόν σωστό να τεθεί διάγνωση. Γιατί εφόσον η παχυσαρκία εγκατασταθεί, πλέον έχει όλες τις δυσάρεστες συνέπειες και είναι και πιο δύσκολο να αντιμετωπιστεί. Και βλέπουμε και από τις Ηνωμένες Πολιτείες, που ήταν από η πρώτη χώρα ουσιαστικά που ήταν τόσο μεγάλο το πρόβλημα και τόσο έντονο, στη συνέχεια ακολούθησαν και ευρωπαϊκές χώρες, και υπάρχει μια πρόβλεψη ότι τα επόμενα χρόνια σχεδόν όλα τα παιδιά θα είναι παχύσαρκα. Βέβαια, γι' αυτό και μίλησα για την παιδική παχυσαρκία, γιατί είναι το σημείο στο οποίο μπορεί να γίνει η πρόληψη. Και πρέπει να ξέρουμε ότι όταν ένα παιδί είναι παχύσαρκο, είναι σε πολύ μεγάλο ποσοστό καταδικασμένο να είναι και παχύσαρκος ενήλικας. Και είναι το σημείο στο οποίο μπορούμε να παρέμβουμε, που το πιο σωστό θα ήταν να παρέμβουμε βέβαια ήδη στην έγκυο μητέρα, στη διατροφή της εγγύου. Αλλά επειδή αυτό δεν συμβαίνει πάντα, τουλάχιστον στα παιδιά είναι πάρα πολύ σημαντικό να προλάβει κανείς. Δηλαδή, η πιο σωστή αντιμετώπιση της παχυσαρκίας είναι η πρόληψη. Είναι πολύ σημαντικό, όπως λέτε, να μπουν οι σωστές βάσεις, γιατί ακολουθεί μια σειρά ασθενειών που επιφέρει η παχυσαρκία, δύσκολα αντιμετωπίσιμες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σας μέρα. Καθίστε, θα αποδεσμευτείτε σε λίγα λεπτά. Να δούμε